του κήρυξου τεχνία ρε. Τέλος, δεν φοβάμαι τίποτα. Φέρτε μάλλον. Τώρα ξέμαθες, αυτό ήτανε. Δεν μπορώ να το ανεβώ χωρίς να βάζω. Έτσι. Απ' τη σούρα που έχω για να ανεβώ έμεισα. Το πόλης με κατάστρεψε. Του τσολιά οι κόρες φταίνε. Γεια σου Μπούλη με το μαύρο σου. Τάκη, όταν φτάνω το βίντεο θα γαμηθείς γύρω 10 μέτρα αβαντάζ, θα το ξεστήσω. Έτσι θα σε πάω. Πάρε κόκκινο το Αλεχάνδρο, από αυτό θα φας κύπα. Αυτά είναι το δίπλα.